Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα ετοιμάσουμε μαζί μαρτυρικά. Είναι μαρτυρικά που μπορούν να φορεθούν είτε στο λαιμό είτε στο πέτο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για την κατασκευή μας. Αυτά εδώ είναι τα μαρτυρικά που θα ετοιμάσουμε σήμερα. Πάμε λοιπόν να σας πω τι υλικά θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε μία κορδέλα πλεκτή, αυτή εδώ, μία τρέσα με τα κρόσια αυτά εδώ σε λευκό χρώμα. Θα το κόψουμε σε κομματάκια και θα το προσθέσουμε στην πλεκτή μας την κορδέλα εδώ. Μία χρυσή κλωστή, χρυσά σταυρουδάκια και ένα ματάκι. Επίσης θα χρειαστούμε ψαλίδι, πιστόλι σιλικόνης και μία βελόνα με κλωστούλα για να ράψουμε το ματάκι και το σταυρουδάκι μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με την κορδέλα μας. Θα κόψουμε γύρω στα 6 εκατοστά. Μας βοηθάει πάρα πολύ το σχέδιο που έχει. Αυτά εδώ που είναι σαν δύο ματάκια. Θα χρειαστούμε δύο τέτοια, οπότε θα κόψουμε εδώ. Αυτό είναι αρκετό το κομμάτι για το μαρτυρικό μας. Πάμε τώρα να μετρήσουμε πόσοι χρειαζόμαστε από αυτή εδώ την τρέσα. Την τοποθετούμε στο σημείο εδώ και υπολογίζουμε λίγο παραπάνω από ό,τι είναι, γιατί θέλουμε να τη γυρίσουμε την τρέσα μας, γιατί έτσι όπως το δοκίμασα είναι πιο ωραίο το αποτέλεσμα όταν τη γυρίζουμε. Θα πάρουμε λίγο τον αναπτήρα και θα κάψουμε στις άκρες εδώ για να μην ξεφτύσει. Τώρα παίρνουμε το πιστόλι σιλικόνης και τοποθετούμε λίγη σιλικόνη στη μία άκρη εδώ της τρέσας μας για να γυρίσουμε λίγο. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά και έχουμε τώρα αυτό εδώ το αποτέλεσμα με γυρισμένο στις άκρες. Παίρνουμε τώρα την κορδέλα μας την πλεκτή, τοποθετούμε λίγη σιλικόνη. Μην βάλετε πάρα πολύ, γιατί όταν θα ακουμπήσουμε την τρέσα μας και την πατήσουμε λίγο, η σιλικόνη θα βγει προς τα έξω και δεν θα μας αρέσει και πάρα πολύ. Τοποθετούμε την τρέσα μας, θα κρύψουμε ουσιαστικά όλο το κομμάτι αυτό εδώ, οπότε γυρίζουμε την κορδέλα μας την πλεκτή, έτσι. Τη διπλώνουμε στη μέση ουσιαστικά και θα τοποθετήσουμε πάλι σιλικόνη εδώ, λίγη όπως σας είπα για να μην φαίνεται. Εδώ έχω τοποθετήσει σιλικόνη, ακουμπάω την κορδέλα μου και έχουμε τώρα αυτό εδώ. Πάμε τώρα να πάρουμε τη βελόνα και την κλωστή μας, την περνάμε στη βελόνα μας, κάνουμε ένα κόμπο στην άκρη και απλά θα πάρουμε τα δύο τα στοιχεία που θα τοποθετήσουμε, το σταυρουδάκι και το ματάκι. Βάζουμε το δάχτυλό μας από μέσα και περνάμε από την κάτω μεριά την βελόνα μας. Περνάμε άλλη μια φορά για να σταθεροποιηθεί, να μην μας φύγει. Και τώρα θα περάσουμε στη βελόνα μας το ματάκι και το σταυρουδάκι. Κυράβουμε πάλι για να σταθεροποιηθούν στο κάτω μέρος αυτή τη φορά. Εγώ θα ξαναπεράσω άλλη μια φορά μέσα από τα στοιχεία μου και τα δύο, τη βελόνα μου, για να είμαι σίγουρη ότι δεν θα μου φύγουν, δεν θα κοπεί η κλωστούλα. Ωραία, και ξαναδένω και σταθεροποιώ στο πάνω μέρος, από εκεί πέρα δηλαδή που ξεκίνησα. Και το μαρτυρικό μας είναι σχεδόν έτοιμο. Αν θέλετε να το τοποθετήσετε στο πέτο, μπορείτε να το αφήσετε σε αυτό το σημείο έτσι, να πάρετε μία καρφίτσα και να τη βάλετε στο πίσω μέρος για να μπορεί να φορεθεί στο πέτο. Τώρα, αν δεν θέλετε να είναι για το πέτο και να το κάνετε για το λαιμό, εγώ έχω επιλέξει αυτήν εδώ τη χρυσή την κλωστή. Θα κόψω ένα κομμάτι γύρω στα 72 εκατοστά. Και τώρα μας βοηθάει πάρα πολύ το σχέδιο αυτό εδώ της κορδέλας μας, που έχει τρυπούλες. Μπορούμε να περάσουμε το σχοινάκι μας από τις τρυπούλες αυτές και να το δέσουμε με έναν απλό κόμπο εδώ στην άκρη. Και τα μαρτυρικά μας είναι έτοιμα, να σας τα φέρω κοντά να τα δείτε. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνουν, όπως είδατε. Μπορείτε πολύ εύκολα να τα φτιάξετε, ακόμα και αν δεν πιάνουν πάρα πολύ τα χέρια σας.
Θα ήθελα να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο για το αν σας άρεσε η κατασκευή αυτή και για το τι άλλο θα θέλετε να δείτε στο κανάλι. Επίσης θα ήθελα να πατήσετε like αν σας άρεσε το βιντεάκι ή dislike αν δεν σας άρεσε. Αυτά από μένα. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.